μια συνάντηση του συνδυασμού μας για την Περιφερειακή Ενότητα Λασιθίου. Ολοκληρώνουμε την παρουσίαση των υποψηφίων και η τελική παρουσίαση θα είναι στις 11 του Σεπτέμβρη για όλη την Κρήτη. Όλοι οι υποψήφοι να παρουσιαστούν και επίσης η κεντρική ομιλία του συνδυασμού. Θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που συμμετέχουν στο συνδυασμό, να ζητήσω συγγνώμη για αυτούς που δεν μπορούσαμε για διάφορους πρακτικούς λόγους να συμμετέχουν, γιατί ήταν οι προτάσεις πολύ περισσότερες από τις θέσεις που είχαμε, και να πούμε ότι όλοι μαζί δίνουμε τον αγώνα για την συνέχιση της ανάπτυξης της Κρήτης, για την ενότητα του νησιού, για την ισόρροπη ανάπτυξη και για τον συγκριτισμό. Ευχαριστώ όλους τους συμμετέχοντες που εμπιστεύτηκαν το συνδυασμό μας για να συμμετέχουν σε αυτή την πορεία για τις εκλογές της 8 του Οκτώβρη. Η δεκαετία αυτή θα είναι μια δεκαετία ανάπτυξης, εργασίας και κοινωνικής συνοχής για την Κρήτη. Τα μεγάλα έργα έχουν ξεκινήσει, βρίσκονται εν εξελίξη και χρειάζεται η ευρύτερη πολιτική συνένεση αλλά και κοινωνική συνένεση. Ενώνουμε δυνάμεις από όλο το φάσμα το δημοκρατικό, ενώνουμε δυνάμεις για να μπορούμε να διεκδικούμε από την κεντρική εξουσία, γιατί πάντα η κεντρική εξουσία βλέπει με διαφορετικό μάτι την αυτοδιοίκηση και πρέπει πάντα να διεκδικούμε και εμείς ως περιφέρειες και οι Δήμοι το ίδιο, και μέσα από την ενότητα που σφυριλατούμε όλα αυτά τα χρόνια να μπορούμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για το νησί μας.